Καλησπέρα μάγκες. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο του online stand-up comedy και θα αναλύσουμε σήμερα 3 θέματα. Θα προσπαθώ να αναλύω 3 θέματα σε κάθε επεισόδιο. Να σχολιάζω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, ξεκινάμε. Θέλω να αναφερθώ στις σκέψεις των κοριτσιών σε σχέση με το σεξ. Ήθελα συγκεκριμένα να αναφερθώ στις σκέψεις των κοριτσιών, η οποία είναι αν γαμηθώ στα 15 με το αγόρι μου, που τα έχουμε 1-2 χρόνια, θα με πούν πουτάνα. Οκ. Αφού όμως τώρα έφτασα 30, μπορώ να γαμιέμαι όπου υπάρχει γη. Δηλαδή νομίζουν ότι υπάρχει ένα όριο ηλικίας που αν το ξεπεράσεις μπορείς να γεμίσεις τα νεφρά σου χύση από το πολύ γαμίσει, έτσι ώστε να κατουράς σπέρμα χωρίς άλλοι να σκέφτονται αρνητικά για σένα. Ενώ αν γαμηθείς μία φορά στα 15, τέλος. Έχεις κλείσει απευθείας εισιτήριο χωρίς έξοδο από τον προύταλο της πόλης σου. Τώρα αυτό δεν το είπα με αυτό δεν θέλω να πω εντάξει κορίτσια, δεν υπάρχει πρόβλημα να γαμηθείτε από τα 15. Απλώς είναι η σκέψη τους που λένε θα με γαμίσει τώρα, θα κάνω, θα μου πούν πουτάνα. Δεν γίνεται, είμαι πουτάνα γαμηθώ τώρα. Λοιπόν, δεύτερο θέμα στο οποίο ήθελα να αναφερθώ είναι οι gamers. Για κάποιο λόγο, όταν έχουν νεύρα, αρχίζουν να απειλούν με την ιδέα ότι ο άλλος θα φοβηθεί και στην πραγματικότητα είναι 12 χρονών. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αν κάτσεις να το σκεφτείς μετά, σου φαίνεται αστείο. Γιατί σου φαίνεται αστείο, ναι. Εγώ μια φορά είδα 2 άτομα να μαλώνουν και λέει ο ένας στον άλλον, αν το ξανακάνεις θα σου γαμίσω τη μάνα, λέει. Και περίμενε ο άλλος να φοβηθεί. Φαντάζεσαι όμως να γινόταν στην πραγματικότητα. Τι θα έκανε εκείνος? Αν το ξανακάνεις σου γαμίσω τη μάνα. Τρέχει ο άλλος, μπαίνει μέσα, αρπάζει τη μάνα του, την πάει κάτω στο απόγειο, την κλειδώνει, της λέει κάτσε εδώ πέρα και μην βγάλει τσιμουδιά. Αν μιλήσεις φανταστείτε πώς λένε οι γιαγιάδες στα εγγόνια, ξέρω εγώ, αν το ξανακάνεις θα σε πάρει ο αράπης. Αυτοί θα λένε, αν το ξανακάνεις, κάτσε εδώ και τσιμουδιά, αν το ξανακάνεις θα σε γαμίσει ο αράπης. Κάτσε καλά. Τέλος πάντων, και τρίτο θέμα, είναι η νέα μόδα. Ναι, νέα μόδα βγήκε ξανά. Πέτυχα τυχαία στο Μέγκα με το Σεφερλί μία είδηση που έλεγε ότι τα κορίτσια πετάνε, λέει, τα string και επιλέγουν τα ισόρουχα των γιαγιάδων. Μπράβο, έβγε κορίτσια, μπράβο. Ξέρετε τι, γιατί και εμένα μου περίσσευε η φουστανέλα του προπάπου μου από το πόλεμο με τους Γερμανούς. Τσαρούχια έχω, τραγιάσκα έχω, θα κόψω και μια βόλτα από το βουνό να φτιάξω μια μαγκούρα και όλα κομπλέ. Μάγκες, σκεφτείτε το όλοι εσείς αυτό με τη φουστανέλα, ειδικά τώρα που έρχεται το καλοκαίρι, που τα ψάρια μας αρίζονται κιόλας. Λοιπόν, αυτά ήταν τα θέματα που ήθελα να συζητήσω, στα οποία ήθελα να αναφερθώ σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like αν σας άρεσε, subscribe, να εξελιχθεί σιγά σιγά το κανάλι, ένα share, να αρχίζει όλος ο λαός να μαζεύεται
Και ένα comment με το αν θέλετε κάτι να διορθώσω ή κάτι να... Χάλασα μισάκι. Ή κάτι να μου αναφέρετε ένα θέμα στο οποίο θέλετε να γράψετε ένα θέμα κάτω στο οποίο θέλετε να αναφερθώ. Τέλος πάντων, γιατί και εγώ όπως όλοι θα ξεμείνω κάποτε από ιδέες. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Αν το είδατε μέχρι το τέλος, έρχονται και άλλα βίντεο. Ετοιμαστείτε.